Ήρθε σήμερα στις Βρυξέλλες η συμπλήρωση 25 χρόνων από τη δημιουργία του θεσμού της Ευρωπαϊκής Πολιτιστικής Πρωτεύουσας. Η έμπνευση ανήκε στην αείμνηστη τότε Υπουργό Πολιτισμού Μελίνα Μερκούρη. 2010, έτος ορόσημο για τον πολιτισμό στην Ευρώπη. 25 χρόνια αργότερα από τη στιγμή που το όραμα της Μελίνας Μερκούρη έλαβε σάρκα και οστά. Οι ευρωπαϊκές πρωτεύουσες με κίνητρο την πολιτιστική ποιότητα ξεκίνησαν να τιμούν και να γιορτάζουν τη ρίζα της μόρφωσης, της επικοινωνίας και της εξέλιξης. In 1983, the then Greek Minister of Culture, Melina Mercouri, proposed to the European community to designate each year a European city as a cultural capital of Europe. Melina wanted to give a cultural dimension to the community. Με τις πολλαπλές της ιδιότητες, αλλά πάνω από όλα Ελληνίδα, η Μελίνα Μερκούρη ταύτισε τα οράματά της με το κοινό καλό. Without the vision of Melina Mercouri and without her enthusiasm, much by that of Jack Lang, none of this would have been possible. Μέσω της έκθεσης, ο πολιτισμός ταξιδεύει από πόλη σε πόλη. Τελευταίος σταθμός για αυτή τη χρονιά, η Κωνσταντινούπολη, που θα είναι η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Φτάσαμε στο τέλος του δελτίου μας.